Με νέα δεδομένα ξεκίνησε σήμερα εβδομάδα όσον αφορά τον πόλεμο στην Ουκρανία, καθώς έχουμε νέες εξελίξεις στα μέτωπα, με τις ρωσικές δυνάμεις να προχωρούν ακόμα περισσότερο και να καταλαμβάνουν νέους οικισμούς, νέα εδάφη, για τα οποία, όπως δήλωσε σήμερα ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόβ, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνουν παραχωρήσεις, αποκλείοντας έτσι την επιστροφή τους στην Ουκρανία μέσω της ειρηνευτικής διαπραγμάτευσης που θα ξεκινήσει σύντομα. Ξεκινώντας λοιπόν από το ρωσικό έδαφος που απελευθερώνουν οι άνδρες του ρωσικού στρατού στην περιφέρεια του Κούρσκ, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε πριν από λίγη ώρα και επίσημα την απελευθέρωση του οικισμού Σβερντίκοβο, που αναφέραμε τις προηγούμενες ημέρες ότι έχει σχεδόν ολοκληρωθεί βάσει πληροφοριών που είχαμε από ρωσικές πηγές, ενώ οι μάχες συνεχίζονται με σφοδρότητα σε διάφορες τοποθεσίες, με την Ουκρανική πλευρά να μεταφέρει και να ρίχνει συνεχώς δυνάμεις στα πεδία, προσπαθώντας να κρατήσει ό,τι εδάφη έχει μέχρι στιγμής υπό την κατοχή της. Συνεχίζοντας νοτιότερα και πηγαίνοντας στην κατεύθυνση του Κουπιάνσκ, έχουμε τη σημαντικότερη σημερινή εξέλιξη, με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να ανακοινώνει τη δεύτερη επιτυχία του ρωσικού στρατού, που είναι το πάρσιμο του οικισμού Φιγκόλοφκα, που βρίσκεται βόρεια από το Δβορίτσναε, ενώ ίδια στιγμή ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες αναφέρουν ότι έχει πέσει και ο οικισμός Τοπόλη, που είναι δίπλα στα σύνορα Ουκρανίας-Ρωσίας, με αναλυτές να κάνουν λόγο για πιθανό ρωσικό σχέδιο να πάρθει όλη αυτή η περιοχή που βρίσκεται ανάμεσα στους δύο αυτούς οικισμούς, ώστε να γίνει ευκολότερη η μεταφορά ρωσικών δυνάμεων στην άλλη πλευρά του ποταμού Οσκόλ, αφού εκεί θα δημιουργηθεί ένας πολύ μεγάλος υλικοτεχνικός κόμβος υποστήριξης. Αυτό βέβαια είναι μια εκτίμηση, χωρίς να γνωρίζουμε τι πραγματικά έχει στο μυαλό της η ρωσική στρατιωτική ηγεσία. Στα υπόλοιπα μέτωπα, Τόρετσκ, Ποκρόβσκ, Αντρίβκα κτλ. Συνεχίζονται οι μάχες, χωρίς να έχουμε κάποιο νέο οικισμό που να παίρνουν υπό τον έλεγχό τους οι Ρώσοι. Αντιθέτως, έχουμε αρκετές ουκρανικές αντεπιθέσεις, καθώς η Ουκρανία διαθέτει ακόμα ένα μεγάλο αριθμό δυνάμεων και με αφορμή μια υπεραισιοδοξία που διαδίδεται τις τελευταίες ημέρες από κάποιες ρωσικές πηγές, ρωσικά μέσα ενημέρωσης ζητούν να υπάρξει αυτοσυγκράτηση και σοβαρότητα, καθώς οι μάχες συνεχίζονται, είναι σφοδρές και κάθε προώθηση των ρωσικών δυνάμεων, η κάθε μέρα που περνάει στα μέτωπα του πολέμου, δεν είναι μια βόλτα στην εξοχή, αλλά μια ακόμα ημέρα στην κόλαση του πολέμου, αφού οι Ουκρανοί έχουν στη διάθεσή τους πολύ μεγάλο αριθμό δυτικού στρατιωτικού εξοπλισμού και καταφέρουν να κρατούν ακόμα υπό την κατοχή τους αρκετές σημαντικές τοποθεσίες. Όπως και να έχει πάντως, η ρωσική αρκούδα προχωράει και είναι σωστό που ζητείται να μην την κυριαρχήσει η αλαζονία. Η κατάσταση στα μέτωπα είναι δυναμική, όπως δήλωσε σήμερα και ο εκπρόσωπος τύπου της Ρωσικής Προεδρίας Δμίτρι Πεσκόβ, και ο πόλεμος συνεχίζεται.